iRobot Roomba. Είναι το μοντέλο iRobot Roomba, το οποίο μετά από κάμποσες μέρες ήρθε λόγω των Capital Controls. Είναι το 774. Είναι σκούπα ρομπότ. Σκούπα ρομπότ, και ας ξεκινήσουμε με το unboxing και στη συνέχεια θα σας εξηγήσω τι ακριβώς κάνει. Παίρνουμε ένα κοφτερό μαχαιράκι και η συσκευασία φαίνεται αρκετά καλή. Να σε κόψω όσο κόβεις. Προστατεύει το περιεχόμενο και ναι, προστατεύει το περιεχόμενο και τελικώς δεν ανοίγει από εκεί, έκανε ένα μικρό λάθος. Ανοίγει από εδώ. Ορίστε. Ωραία, αφήνουμε το μαχαιράκι κάτω για να μην δώσουμε και κανένα ατύχημα. Τιμολόγιο. Και η συσκευασία του κατασκευαστού. Ορίστε. Είναι, όπως βλέπουμε, η iRobot Roomba Vacuum Cleaning Robot. Είναι το μοντέλο 774 της σειράς 7. Το βλέπετε, για να δούμε, θα είναι έτσι και από μέσα. Έχει και χερούλι. Στο πίσω μέρος έχει διάφορες πληροφορίες, οι οποίες μπορεί να φανούν ή μπορεί και να μην φανούν χρήσιμες. Λίγο το μαχαιράκι μας άλλη μια φορά. Και πάμε στο άνοιγμα. Έλα, Φεδρά. Έλα. Η βάση της, η οποία μένει σταθερή σε κάποιο σημείο του σπιτιού, σε μια γωνία, και η ρούμπα ξεκινάει από μοναχή της και καθαρίζει το σπίτι. Για να δούμε λοιπόν. Η συσκευασία φαίνεται... Κοίτα και τι έχει ο μπαμπάς, κοίτα τι έχει ο μπαμπάς εκεί. Πολύ καλή. Φέδρα, έλα να δεις. Ναι. Σε βάλει ο μπαμπάς πάνω στο τραπέζι. Ιδού. iRobot Roomba. Φαίνονται κάτω και οι σκούπες της. Νάτι. Τι γίνεται εδώ. Προφανώς πρέπει να βγει αυτό. Τέλειωσε το unpacking. Τι άλλο περιέχει, για να δούμε. Όπα. Είναι ένα εξάρτημα που δεν ξέρω τι κάνει. Είναι αυτό εδώ το εξάρτημα. Μοιάζει να είναι ξύστρα. Και το user manual. Και το καλώδιο σύνδεσης στο ρεύμα. Αυτά λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ.